τελευταίο διάστημα ακούγεται επανειλημμένως ακόμα και από επιστήμονες η άποψη ότι κατά τους μέσους χρόνους δεν χρησιμοποιόταν για την πατρίδα μας το όνομα Ρωμανία, αλλά το όνομα Βυζάντιο και για τους κατοίκους του το όνομα Βυζαντινή. Η άποψη αυτή φυσικά είναι εσφαλμένη. Εξαιρετικά διαφωτιστική για το θέμα είναι η συνέντευξη στα ελληνικά του διεθνώς καταξιωμένου ιστορικού Αντώνη Καλδέλη με τίτλο «Ήταν το Βυζάντιο ρωμαϊκό ή ελληνικό», την οποία μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή. Ο Καλδέλης είναι καθηγητής κλασικών σπουδών στο Πανεπιστήμιο του Σικάγου και ένας από τους σημαντικότερους διεθνούς μελετητές της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Ας δούμε αυτόσια δύο αποσπάσματα από τη συνέντευξη αυτή. Στο 1839 αναφέρει το όνομα της πολιτείας αυτής ήταν η Πολιτεία Βασιλεία των Ρωμαίων ή Ρωμανία. Ρωμανία που είναι ο όρος ο οποίος χρησιμοποιείται στην αρχή ανεπίσημα στο δρόμο που λέμε από το 300 περίπου και μετά και σιγά σιγά κατοχυρώνεται ως επίσημο όνομα του κράτους και σε έγγραφα που πηγάζουν από την αυλή. Οπότε ακόμα και στις συνθήκες που κάνανε οι αυτοκράτορες με ξένους λαούς λέγανε η συνθήκη ανάμεσα στον Τάδε και τη Ρωμανία. Το δεύτερο απόσπασμα στο 2519 αναφέρει από το Μεσαίωνα, από το 800 περίπου μέχρι το 1850 στη Δυτική Ευρώπη επικρατεί η άποψη ότι η Ανατολική Αυτοκρατορία είναι ελληνική και ότι οι κάτοικοι της είναι Γκρέκοι. Το οποίο δεν το έλεγαν για να τους τιμήσουν, ήταν υποτιμητικός όρος. Το κυρίαρχο σχήμα στη Δύση ήταν Empire of the Greeks, το οποίο για τους νεοέλληνες είναι πολύ εξυπηρετικό, αλλά είναι προϊόν δυτικής διαστρέβλωσης της πραγματικότητας, γιατί θέλαν με αυτόν τον τρόπο να τονίσουν ότι δεν είναι ρωμαϊκό και ότι η ρωμαϊκότητα είναι αποκλειστικό προνόμιο της Δύσης, είτε του Πάπα είτε του Γερμανού Αυτοκράτορα, είτε γενικά της Δυτικής Ευρώπης. Οπότε για να περιθωριοποιήσουν την Ανατολική Αυτοκρατορία και να τη βγάλουν έξω από το σχήμα της αναδυόμενης Δυτικής Ευρώπης, την έλεγαν υποτιμητικά ελληνική Γκρέκοι. Ακριβώς για να μην την αποδεχτούν ως ρωμαϊκή, και αυτό συνεχίζει μέχρι σήμερα. Στον 19ο αιώνα όμως έγινε το εξής. Ξαφνικά δημιουργήθηκε ένα ανεξάρτητο ελληνικό κράτος σε μια περιοχή του κόσμου που οι δυτικές αυτοκρατορίες θα ήθελαν να ήταν λίγο πιο ήσυχο, να μην δημιουργούνται εξεγέρσεις και επαναστάσεις κατά των αυτοκρατοριών. Ήταν μια συμφωνία αυτή γενικά ανάμεσα στις μεγάλες αυτοκρατορίες του 19ου αιώνα. Με τα χίλια ζόρια επέτρεψαν να γίνει ελληνικό κράτος, μικρό και υπό δυτική εποπτεία. Αλλά το πρόβλημα είναι τώρα ότι έχει ένα ανεξάρτητο ελληνικό κράτος, το οποίο έχει βλέψεις, χαμένες πατρίδες, οτιδήποτε. Στα πλαίσια του Κρημαϊκού πολέμου, δεκαετία του 1850, στην Ελλάδα επικρατεί το σλόγγαν «Ελληνική Αυτοκρατορία ή θάνατος» και με συμμαχία ανεπίσημα με τη Ρωσία κατά της Αγγλίας και της Γαλλίας να πάρουμε εδάφη, να ελευθερώσουμε τους Έλληνες και το ένα και το άλλο. Άρα το σχήμα Ελληνική Αυτοκρατορία έγινε τοξικό στη Δύση και αντικαταστάθηκε από το Βυζάντιο, που ήταν κάπως ουδέτερο γιατί δεν έχει περιεχόμενο. Είναι ένας όρος που δεν παραπέμπτει. Ο όρος Βυζάντιο ήταν φυσικά γνωστός. Το Βυζάντιο είναι το αρχαίο όνομα της πόλης της Κωνσταντινούπολης. Δεν το χρησιμοποιούσαν όμως έτσι, δεν είχε αυτή τη σημασία. Του έδωσαν αυτή τη σημασία για να υπάρχει ένας χρηστικός όρος, ο οποίος δεν αναγνωρίζει τη ρωμαϊκότητα, γιατί αυτό εξακολουθεί να είναι δυτικό κτήμα και που δεν ταυτίζει την αυτοκρατορία με την Ελλάδα για να μην δώσει αέρα σε επεκτατικούς αναθεωρητισμούς του ελληνικού κράτους κτλ. Άρα μείναμε έτσι με τον όρο Βυζάντιο. Τα πράγματα λοιπόν είναι απολύτως ξεκάθαρα. Το πραγματικό όνομα της πατρίδας μας ήταν Ρωμανία. Οι δυτικοί από το 800 και μετά, δηλαδή από τον πρωτότυπο του γεγονότος Καρλομάγνο, άλλαξαν το όνομα και προσπάθησαν λησαλέα να καθιερώσουν το Αυτοκρατορία των Ελλήνων, Imperium Graecorum, υποτιμώντας και περιθωριοποιώντας τους πραγματικούς Ρωμιούς της Κωνσταντινούπολης για να καπηλευτούν αυτή τη ρωμαϊκότητα. Μετά την ίδρυση του Ελλαδικού Κρατηδίου, το οποίο φυσικά δεν επέτρεψαν να ονομαστεί και να πάρει και πάλι το όνομα Ρωμανία, και κυρίως μετά το 1850, οπότε εντάθηκε το αίτημα για απελευθέρωση και των υπολείπων υπόδουλων Ρωμιών από τους Οθωμανούς, ακόμα και ο στρεβλός όρος Αυτοκρατορία των Ελλήνων ήταν πολύ επιζήμιος για τα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων. Έτσι αποφάσισαν να τον ακυρώσουν επιβάλλοντας το άχρωμο και ακίνδυνο Βυζάντιο. Ένα όρο, Βυζάντιο, μια λέξη εντελώς ακίνδυνη και άχρωμη και ουδέτερη.